Κύριε Γερμανίδη, που δώσατε σήμερα στο κέντρο υγείας ένα οικίσκο από ό,τι βλέπουμε για τον COVID, είναι. Είναι ακριβώς για τον COVID. Αχρίαστος να είναι και ο οικίσκος και ό,τι άλλα. Είχαμε με πολύ χαρά διαθέσει το προηγούμενο διάστημα στις δομές υγείας της Φλιώτινας. Είναι πάγια η αρχή μας στο πλαίσιο της αλληλεγγύης, της επικουρικότητας, να μπορούμε να βοηθάμε και εμείς να μπορέσει να οργανωθεί αυτό το σύστημα όσο καλύτερα γίνεται. Είναι ένας χρήσιμος, όπως οι ειδικοί μας είπαν, για την διαχείριση των πιθανών κρουσμάτων αυτός ο οικίσκος, και στην επιθυμία και στην αίτηση εδώ του Κέντρου Υγείας Λαμίας ανταποκριθήκαμε άμεσα. Με την ευκαιρία είχαμε τη δυνατότητα να επισκεφτούμε μέσα και τους ειδικά διαμορφωμένους χώρους που με πολλή επιμέλεια η Πέμπτη ΥΠΕ αλλά και το προσωπικό του Κέντρου Υγείας επιμελήθηκαν και συντηρούν. Τους ευχήθηκα βέβαια να είναι αχρίαστοι. Σε κάθε όμως περίπτωση, μία δομή ακόμα, μία υποδομή ακόμη ενισχύει την κατάσταση και το επίπεδο ετοιμότητας των δομών υγείας και της Φλιώτινας. Φέρει Αστεράς Ελλάδος παρέδωσε σήμερα έναν οικίσκο. Πόσο χρήσιμος είναι σε αυτή την περίοδο που ο κορονοϊός επανήλθε και στην περιοχή μας? Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω την περιφέρεια Αστεράς Ελλάδος και ειδικά τον κύριο Κυρμανίδη, τον αντιπεριφερειάρχη μας, ο οποίος ανταποκρίθηκε άμεσα στο αίτημά μας για να χορηγηθεί αυτός ο οικίσκος που βλέπετε πίσω μου, ο οποίος είναι χρηστικότατος στη διαχείριση και διαλογή των υπόπτων περιστατικών του κορονοϊού. Εδώ γίνεται η διαλογή των περιστατικών, η θερμομέτρηση, και από εδώ το ύποπτο περιστατικό οδηγείται στους χώρους που βάσει ειδικού πρωτοκόλλου έχουν δημιουργηθεί μέσα στο κέντρο υγείας για να γίνει η δειγματοληψία και από εκεί και ύστερα η καθοδήγηση του ασθενούς αν θα μπει σε καραντίνα στο σπίτι του, θα πάει στο νοσοκομείο ή κάπου άλλο. Σε αυτές τις μέρες που ζούμε, το σύστημα υγείας ετοιμάζεται, είναι έτοιμο, οι γιατροί και οι νοσηλευτές είναι στη θέση τους και είναι πανέτοιμοι. Αυτό που απομένει είναι ο πολίτης να έχει αίσθημα της ατομικής του ευθύνης και να προστατεύει ο ίδιος τον εαυτό του. Οι γιατροί και οι νοσηλευτές θα κάνουν το καθήκον τους, θα πρέπει και ο πολίτης να κάνει το δικό του.